κορυφώνεται η κίνηση στα λιμάνια του νησιού, με χιλιάδες αδειούχους του 15 Αυγούστου να επιλέγουν και φέτος την Κρήτη για τις καλοκαιρινές τους διακοπές. Είναι πολλά τα δρομολόγια, υπάρχει εξυπηρέτηση μεγάλη. Από νωρίς το πρωί στο λιμάνι του Πειραιά δεν έπεφτε καρφίτσα. Τα πλοία της γραμμής έρχονται γεμάτα κόσμο, με ημερήσια δρομολόγια να έχουν προγραμματιστεί προκειμένου να μπορέσουν όλοι να φτάσουν έγκαιρα στον προορισμό τους. Χωρίς να παρατηρούνται προβλήματα και καθυστερήσεις σε ακτοπλοϊκές αφίξεις και αναχωρήσεις, οι πληρότητες αγγίζουν το 75%. Η κίνηση ήδη έχει αγγίξει το πικ. Είμαστε στη συνεργασία με τα ναυτικά πρακτορία και τις πλοιοκτήτριες εταιρείες. Η πληρότητα στα πλοία ανέρχεται το 75%. Οι λιμενικές αρχές είναι σε πλήρη ετοιμότητα, λαμβάνοντας όλα τα απαραίτητα μέτρα για την εύρυθμη λειτουργία του λιμένα, ενώ συστήνεται στους επιβάτες να προμηθεύονται έγκαιρα τα εισιτήριά τους. Καλούμε το επιβατικό κοινό να προμηθεύεται εγκαίρως τα εισιτήριά του και να προσέρχεται και έγκαιρα στο λιμάνι, τουλάχιστον μία μισή ώρα νωρίτερα, εφόσον υπάρχει και γιοταχή που ταξιδεύει και φορτώνεται στο πλοίο, ακόμα νωρίτερα, προκειμένου να μην έχουμε άσκοπη ταλαιπωρία και να μην επηρεάζεται η εύρυθμη λειτουργία του λιμανιού. Η κίνηση κατά το πρώτο εξάμηνο του 2019 καταγράφτηκε οριακά αυξημένη κατά μισή ποσοστιαία μονάδα, ενώ μόνο τον Ιούνιο η αύξηση άγγιξε το 10% σε σχέση με το αντίστοιχο διάστημα της περασμένης χρονιάς και με το λιμενάρχη Ηρακλείου να εκφράζει την ικανοποίησή του. Αυτό μας χαροποιεί, δεδομένου ότι δεν συνεπάγεται κάποια αριθμία ή κάποια δυσλειτουργία στο λιμάνι μας, καθώς τα μέτρα τάξης και ασφάλειας που εφαρμόζονται βάσει του πάγιου σχεδιασμού επιφέρνουν τους αναμενόμενους καρπούς και έτσι δεν έχουμε ούτε διαμαρτυρίες ούτε καθυστερήσεις. Τυχόν προβλήματα που ανακύπτουν χωρίς ιδιαίτερη σημασία αντιμετωπίζονται άμεσα και με την προνοητικότητα και την καλή συνεργασία που υπάρχει με τον Οργανισμό Λιμένος Ηρακλείου. Το επόμενο Σαββατοκύριακο στα λιμάνια αναμένονται ακόμα περισσότεροι ταξιδιώτες, με τους αδειούχους να φτάνουν στο νησί για τον εορτασμό του 15 Αυγούστου.